Υπάρχουν ερωτήματα που δεν ανήκουν μόνο στη φιλοσοφία ή τη θρησκεία. Είναι ερωτήματα που γεννιούνται μέσα στην ίδια τη ζωή. Λίγες μέρες πριν, στην καθημερινότητα του κτηνιατρίου, μου έγινε μία ερώτηση που πραγματικά με έκανε να σταματήσω και να σκεφτώ. Έχουν τα ζώα ψυχή? Ομολογώ πως με ευνηδίασε. Μεγάλωσα με σκύλους και γάτες και σήμερα ως κτηνίατρος βρίσκομαι καθημερινά δίπλα τους. Και πολλές φορές βλέπω κάτι περισσότερο από μια απλή βιολογική λειτουργία. Το βλέμμα ενός σκύλου που περιμένει τον άνθρωπό του. Μια γάτα που αναζητά ασφάλεια και ηρεμία δίπλα μας. Κάτι που μοιάζει με συναίσθημα, με σύνδεση. Ίσως αυτό που ονομάζουμε ψυχή. Αλλά τι σημαίνει πραγματικά αυτή η λέξη? Για τον Αριστοτέλη η ψυχή ήταν η αρχή της ζωής. Αυτό που δίνει ύπαρξη, κίνηση και αντίληψη σε κάθε ζωντανό οργανισμό. Στη χριστιανική παράδοση η αθάνατη ψυχή θεωρείται γνώρισμα του ανθρώπου. Σήμερα όμως όταν χρησιμοποιούμε τη λέξη ψυχή, συχνά εννοούμε κάτι διαφορετικό. Τη συνείδηση, τα συναισθήματα, την προσωπικότητα. Και εδώ η επιστήμη έχει πολλά να μας πει. Γνωρίζουμε ότι τα ζώα αισθάνονται φόβο, χαρά, άγχος, στοργή, δημιουργούν δεσμούς, αναγνωρίζουν πρόσωπα, θυμούνται και σε ορισμένες περιπτώσεις φαίνεται ότι βιώνουν ακόμα και πένθος. Ίσως λοιπόν το πραγματικό ερώτημα να μην είναι αν τα ζώα έχουν ψυχή με τη μεταφυσική έννοια. Το πραγματικό ερώτημα είναι άλλο. Αν ψυχή σημαίνει να αισθάνεσαι, να συνδέεσαι, να αγαπάς, τότε τα ζώα μας δείχνουν καθημερινά πόσο βαθιά μπορεί να υπάρξει αυτήν η σύνδεση. Ίσως η ψυχή τελικά να μην είναι κάτι που αποδεικνύεται. Ίσως είναι κάτι που αναγνωρίζεται. Και όσοι έχουμε αγαπήσει ένα ζώο, να έχουμε ήδη βρει τη δική μας απάντηση. Εσείς τι πιστεύετε?